Καλησπέρα. Δεν έχει ψαρεματάκι σήμερα. Έχουμε να πάμε 3 μήνες, μπορεί και παραπάνω. Ο λόγος είναι ότι έχουμε να κάνουμε κάποιες τροποποιήσεις στη βάρκα. Τώρα τα έχουμε βγάλει όλα από μέσα, καλώδια, φώτα, όλα τα πάντα, βυθόμετρα, μπαταρίες, όλα τα πάντα. Και θα πάει στο Escape 24. Θα τοποθετήσουμε πίσω ταμπούκι, μπροστινό ταμπούκι και άγκυρα ηλεκτρική, η οποία θα μπει και δελφινιέρα επάνω για να κουμπώσει η άγκυρα. Ορίστε το φουσκωτάκι, είναι έτοιμο και περιμένουμε να δούμε πως θα γίνει. Έρχεται βίντεο, έχουν να γίνουν αρκετές αλλαγές με τις μπαταρίες, με τα φώτα, με όλα. Αυτά προς το παρόν. Τώρα είναι έτοιμη για να πάει στο Escape. Όταν θα την πάρουμε θα συνεχιστεί το βίντεο, να δείτε πως θα γίνει η βάρκα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Καλησπέρα. Μόλις έχω ξεκινήσει, κατευθύνομαι προς το Escape 24. Πάμε να παραλάβουμε το φουσκωτό. Πάω δηλαδή να παραλάβω το φουσκωτό. Τοποθετήθηκε ηλεκτρική άγκυρα, δελφινιέρα, πίσω ταμπούκι και μπρος ταμπούκι. Πάμε να πάρουμε την πρώτη εικόνα πως έχει γίνει. Στο παρόν στον δρόμο, ακόμα δεν ξέρω πως θα είναι. Υπομονώ να πάω να τη δω. Αυτό το κάναμε για να κερδίσουμε χώρους, να είναι πιο οργανωμένα τα πράγματα. Και έρχεται και βίντεο μετά με καινούργιες ηλεκτρικές καταστάσεις, πιο μαζεμένα, καινούργιες πλεξούδες, καινούργια φώτα. Θα δείτε φωτογραφίες πριν και μετά. Ελπίζω όπως το είχα σκεφτεί να είναι περίπου έτσι. Αυτά προς το παρόν. Τώρα είμαι στον δρόμο, πάω στο Escape 24 και τα ξαναλέμε μετά. Γεια σας. Καλησπέρα. Έτοιμο το εργαλείο. Ηλεκτρική άγκυρα, ταμπούκι, μπροστινό, πίσω, αυτά. Και τώρα ετοιμαζόμαστε να τοποθετήσουμε από την αρχή την ηλεκτρική εγκατάσταση και να δούμε πως θα τα προσαρμόσουμε όλα πάνω, τα βυθόμετρα και τα φώτα, όλα αυτά που είχαμε. Αυτά. Έτοιμο το φουσκωτάκι. Θα λέμε ξανά σε λίγο. Γεια σας. Εδώ έχουμε περάσει τα ρεύματα. Τα έχουμε φτιάξει εδώ. Θα μπουν 2 μπαταρίες εδώ, και της ηλεκτρικής και για τα φώτα και το βυθόμετρο. Εδώ τώρα έχουμε φτιάξει όλη την πλεξούδα. Θα πηγαίνουν στους διακόπτες. Από εδώ βγαίνουν πίσω τα καλώδια για τα φώτα και τις αντλίες και το πίσω φως. Ταυτόχρονα μέσα μπαίνει το καλώδιο, φορτίζει την μπαταρία μας. Άσπρο φως LED και μπλε.
προς το παρόν. Θα βάλουμε και το διακόπτη, ασφάλεια. Και συνεχίζουμε. Λοιπόν, μέχρι στιγμής βρισκόμαστε εδώ. Κάναμε ψηλό ζεματάκι να δούμε που είμαστε. Τα σωστικά μας όλα. Πλωτή άγκυρα όλα τα σωσίβια. Θέση για την άγκυρα. Βυθόμετρο. Εδώ τα καλώδια όλα μαζεμένα. Αυτό εδώ είναι το βυθόμετρο. Θα μαζέψουμε και αυτό μετά. Το βυθόμετρο το βάλαμε εδώ στην άκρη ώστε να μπαίνει και κάποιος να κάθεται εδώ άνετα. Ανοίγει, δεν έχει κανένα πρόβλημα το βυθόμετρο. Όλα τα καλώδια πάνω ώστε άμα μας καεί καμία ασφάλεια να αλλάζουμε πανεύκολα. Εδώ είμαστε έτοιμοι σχεδόν. Έχει μόνο να τα συνδέσουμε όλα στους διακόπτες και περιμένουμε και την μπαταρία. Λοιπόν, καλησπέρα. Και αφού φτιάξαμε χθες όλα τα καλώδια και τα συνδέσαμε, σήμερα έμεινε και η μπαταρία της ηλεκτρικής άγκυρας. Έχουμε φτιάξει και τους χώρους. Εδώ έχουμε όλα τα σωστικά μας μέσα. Εδώ θα μπει η άγκυρα. Αλλά εδώ είναι η δελφινιέρα της άγκυρας. Μπαίνει ηλεκτρική επάνω. Εδώ έχουμε βάλει τα φώτα τα πλαϊνά με σωλήνα, όλο το καλώδιο μέσα. Και εδώ το ρεζερβουάρ το έχουμε βάλει εδώ πίσω. Έχουμε περάσει όλα τα καλώδια μέσα στο ταμπούκι το πίσω, το βυθόμετρο. Και εδώ έχουμε τοποθετήσει όλα τα ηλεκτρικά μας. Λοιπόν, αυτά παλιά τα είχαμε μέσα στο κουτί αυτό που ήταν άδειο. Απλά τώρα επειδή θα βάλουμε την μπαταρία της ηλεκτρικής άγκυρας θα μπει εδώ μέσα. Οπότε αυτά τα βάλαμε όλα από πάνω για να είναι και πιο εύκολα. On-off διακόπτης. Ανοίγουν όλα, δουλεύουν. Τα διακοπτάκια προς το παρόν τα έχουμε ακόμα στο κουτί εδώ κάτω. Οπότε πρέπει να τα πατάμε μέσα από εδώ, ό,τι θέλουμε να δουλέψουμε φώτα και τέτοια το βράδυ και αντλίες. Η μπαταρία για τα φώτα είναι τοποθετημένη εδώ μέσα και το βυθόμετρο, και η άλλη θα δουλεύει ξεχωριστά μόνη της για την άγκυρα μόνο.
μέσα θα μπει και η μπαταρία της άγκυρας. Μένει μόνο να φτιάξουμε την καλωδίωση για την μπαταρία, συμπλήν, και είναι έτοιμα όλα εύκολα. Ασφάλεια θήκη, ασφάλειες για τους διακόπτες μας, όλα τα όργανα που δουλεύουμε. Αυτά. Εδώ βλέπετε έχουμε κάνει την ένωση. Έχουμε βάλει κόλλα στεγανωτική. Σε όλες τις ενώσεις έχουμε βάλει αυτή την κόλλα. Να καλύψουμε τα καλώδια στις ενώσεις και μετά θα πάει και το θερμοσυστελόμενο και από πάνω θα βάλουμε και ταινία μαγνητική. Αυτά προς το πάνω και συνεχίζουμε. Λοιπόν, το ταμπούκι το έχουμε δέσει πάνω από τους κρίκους μπροστά, ώστε να μπαινοβγαίνει για να φουσκώνουν και οι βαλβίδες κάτω από το πάτωμα και η πλαϊνή αυτή. Δεν κουνιέται, δεν πάει πουθενά. Αυτά. Οπότε τώρα μένει μόνο να συνδέσουμε τα καλώδια για την άγκυρα που δουλεύει. Εδώ πάνω έχουμε βάλει και τον προβολέα, ο οποίος γυρίζει και για πίσω όταν ρίχνουμε παραγάδι, και μπροστά να φέγγει όλο μες στη βάρκα. Θα το δείτε και το βράδυ με τα φώτα πως φαίνονται. Ο διακόπτης από τον προβολέα είναι εδώ. Ανάβει, κλείνει και μετά έχουν μείνει και οι λεπτομέρειες να δούμε που θα μπουν οι βάσεις για τους καφέδες μας. Αυτά. Και τώρα υπάρχει και μία εκδοχή, ή αυτό εδώ θα το κάνουμε δοχείο για ζωντανά, εφόσον άγκυρα τώρα δεν χρειαζόμαστε, έχουμε και την πλωτή και την ηλεκτρική. Οπότε δεν θα χρειαστεί να ξαναρίξουμε τόσο την άγκυρα, αν και την έχουμε στο κουτί της μέσα ξεχωριστά. Οπότε ή θα το κάνω δοχείο και αν χρειαστεί θα την παίρνω την άγκυρα μαζί στο κουτί το άλλο. Τόσο άλλο ένα μικρό κουτάκι χωράει και εδώ πέρα πίσω να μπει, το έχει κενό, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Και εδώ θα μπαίνει το ψυγείο, θα το δείτε και πιο μετά. Και το δοχείο που είχαμε φτιάξει για τα ζωντανά χωράει και αυτό πάλι μέσα εδώ και γίνεται και τραπεζάκι, εφόσον τώρα έχει τα ταμπούκι για να καθόμαστε, και ταυτόχρονα έχουμε και το δοχείο. Αυτά. Οπότε έχουμε πάρα πολλές εναλλακτικές τώρα για θέμα χώρων. Είτε το θες για βόλτα, όπως είναι άδειο με 4 άτομα πας μια χαρά βόλτα, είτε για ψάρεμα 1-2 άτομα άνετα μπορεί να μπει και το δοχείο και το ψυγείο, ανάλογα το ψάρεμα που θες να κάνεις. Για 3 άτομα κάθε τι δεν χρειαζόμαστε το δοχείο, οπότε πάλι είναι 3 άτομα χωράνε άνετα και μπαίνει μόνο το ψυγιάκι εδώ, το οποίο χρησιμοποιείται και τραπέζι. Αυτά. Θα το δείτε και τελειωμένη και στην πράξη και σε όλα. Αυτά προς το παρόν. Συνεχίζουμε να συνδέσουμε και την μπαταρία της ηλεκτρικής άγκυρας που θα μπει εδώ μέσα. Όλα βλέπετε εδώ είναι τώρα πολύ πιο εύκολα. Ανοίγει. Το μόνο δύσκολο
Βέβαια είναι μόνο οι διακόπτες που είναι εκεί κάτω, να τους ανοίγεις. Βέβαια αυτό τώρα θα πάει λίγο πιο λοξά. Εδώ και έχει χώρο, απλά τώρα επειδή θα τα ανοίξω να βάλω την μπαταρία είναι λίγο... δεν τα έχω δέσει ακόμα, να μπουν σταθερά στις θέσεις τους. Οι οποίοι διακόπτες μάλλον αργότερα θα πάρουμε ένα άλλο πινακάκι και μάλλον θα το τοποθετήσουμε ή εδώ ή από την πίσω μεριά, αν και επειδή πίσω στα όπις δεν μπαίνουν νερά, καλύτερα μπροστά. Σε κάποιο σημείο θα δούμε πως θα πάνε, σε κάποιο σημείο ώστε να είναι πολύ πιο εύκολα, να μην χρειάζεται να βάζουμε το χέρι μας εδώ μέσα κάτω για να ανοίγουμε τους διακόπτες. Αν και πάλι εντάξει, δεν είναι και τίποτα δύσκολο. Ούτως ή άλλως φώτα το ανάβεις για λίγο το βράδυ για μια φορά, μπορεί να σηκώσεις το καπάκι, το ανάβεις και το ξανακλίνεις, δεν είναι τίποτα δύσκολο. Την αντλία πάλι γεμίζεις, ανοίγεις το διακόπτη, γεμίζει, αλλά αδειάζει, πάλι δεν είναι δύσκολο, δεν είναι κάτι που πρέπει να έχει χρήση όλη την ώρα. Αλλά θα δούμε πως θα προσαρμόσουμε αργότερα το πινακάκι. Τώρα απλά δεν ήθελα να κόψω ακόμα τα μπούκια που είναι καινούρια. Μπορούμε να τα μεταφέρουμε και εδώ μπροστά. Θα δούμε πως θα πάνε και που θα τα βάλουμε αργότερα τα διακοπτάκια. Προς το παρόν τώρα είναι όλα εδώ μέσα. Έχουμε περάσει καινούργιες πλεξούδες από όλα. Εδώ όλα τα ηλεκτρικά μας έρχονται από πίσω εδώ. Είναι όλα εδώ σε μια άκρη. Αυτά είναι τα καλώδια από το βυθόμετρο. Σωλήνα του ρεζερβουάρ. Ταυτόχρονα έχεις και χώρο εδώ να βάλεις κάτι ό,τι θέλεις. Μια τσαντούλα, ένα ψυγιάκι μικρό. Είναι το ρεζερβουάρ, φανταστείτε, είναι στη μέση που είναι η τάπα και έχει άλλο τόσο χώρο όσο το ρεζερβουάρ. Είναι 25 λίτρα το ρεζερβουάρ, 20 λίτρα και άλλο τόσο έχει από εδώ άνετα. Αυτά προς το παρόν, τα ξαναλέμε. Καλησπέρα και φτάσαμε στο τέλος. Εδώ έχουμε φτιάξει το χώρο. Έχουμε επιτρέψει και αυτά εδώ πάνω στο καπάκι του ψυγείου. Βυθόμετρο, προβολέας, το ρεζερβουάρ πίσω. Εδώ έχουμε περάσει το καλώδιο για την άγκυρα, τροφοδοτεί την ηλεκτρική άγκυρα. Έρχεται εδώ και κουμπώνει ηλεκτρική άγκυρα. Τοποθέτηση δελφινιέρας για να μπει πάνω η άγκυρα. Ταμπούκι μπρος. Όλα τα ουσιαστικά μέσα. Κλωτή άγκυρα, πυροσβεστήρες, οδοβολίδες, όλα μέσα, κόρνερ. Ταμπούκι για την άγκυρα. Είναι διπλό, ξεχωριστά αυτό στεγανό. Εδώ έχουμε όλα τα ηλεκτρικά μέσα.
η μπαταρία μας για τα φώτα και το βυθόμετρο. Και εδώ η μπαταρία της Άγκυρας μέσα στα κουτιά. Και ακόπτης on off. Τα διακοφτάκια μας είναι όλα εδώ κάτω. Χωράει το χέρι, τα ανοίγουμε άνετα όλα. Για τα φώτα εμπρός. Πίσω. Αντιλία. Και όταν βάζουμε το δοχείο μέσα. Αυτά. Απλά κάποια στιγμή θα αλλάξουμε το πινακάκι αυτό. Ίσως να το μεταφέρουμε εδώ, θα δούμε, θα το σκεφτούμε που θα πάει. Το πινακάκι αυτό να μπουν τα καλώδια. Προς το παρόν το αφήσαμε μέσα. Εδώ είναι όλα τα καλώδια μας. Όλα πάνω εύκολα στη χρήση. Για να τα βλέπουμε όλα, να έχουμε κατευθείαν άμεση επαφή σε ό,τι χρειαζόμαστε. Εδώ έχουμε τοποθετήσει και τον προβολέα, ο οποίος μπορεί και περιστρέφεται προς τα πίσω και μπροστά για να έχουμε φως μέσα στη βάρκα το βράδυ όταν ψαρεύουμε. Το ψυγιάκι μας. Το οποίο το έχουμε και για τραπεζάκι. Έχουμε και τις βάσεις για τα καλάμια μας πάνω. Έχουμε βάλει και το σκοινί να μην πήγε να έρχεται. Το παίρνεις, φεύγεις. Και για την παραλία. Και κατευθείαν άμα θες να βάλεις και καλάμια στην παραλία, με τις βάσεις σου επάνω, με την κλίτσα σου. Όλα έτοιμα. Αυτό. Έτοιμο το φουσκωτάκι. Τώρα αναμένουμε να το βάλουμε στη θάλασσα. Αυτά προς το παρόν. Το σκαφάκι είναι έτοιμο και περιμένουμε τώρα την ώρα και τη στιγμή που θα μπει στη θάλασσα για να δούμε και όλες τις λειτουργίες στην πράξη και να δούμε και διαφορά στο ψάρεμα με την ηλεκτρική. Αυτά προς το παρόν. Γεια σας.